ανείχνευσή του, δεν ξέρω. Αυτό ακριβώς είναι. Γιατί να μην το κάνει ο μικρός τηλεοπτής, αφού έβγαλε λεφτά και δεν μου το κάνει. Τράβα. Συνέχισε. Μου τη δίνει αυτό εδώ που λένε, ξέρω εγώ, αυτός Καριόλη. έβγαλε λεφτά, φοράει ξέρω εγώ φαρδιά και όλα αυτά. Γιατί να μην το κάνει ρε γαμώτο. Γιατί είναι fake! Τι είναι fake ρε, εντάξει έβγαλε λεφτά και να το παίξεις το φως, τι να κάνει. Δεν ξέρω, μαλάκα. Να μην γράφει για φτώχεια, ρε φίλε. Family, το label, ρε μαλάκα. Κάποτε το έζησε. Αυτό του λέω κι εγώ. Ποιος γράφει για φτώχεια, κάποτε το έζησε. Τι έγινε. Τι έζησε ρε φίλε. Ας μπει στο family. Ρε γαμώτο με το Ο κάθε family σου εσύ. πουλημένος. Family. Ο family ξέρω εγώ. Που έχουν τις κόμενες δίπλα και τραγουδάνε σκυλάδικο με hip hop. Πού κολλάει ρε φίλε τώρα αυτό. Ο Μουσική του δρόμου, οποιοδήποτε τώρα MC's. Έχεις δει τα άπαχα γιαούρτια, τα ξέρεις. Ναι, έχω ακούσει. Το που κάνει καλά. Έχει ένα βίντεο. Έχει ένα βίντεο. Έχει απ' όλα έχει. Για μένα είναι και γαμώτα. Άπαχα γιαούρτια, ναι, μπράβο. Α, τέτοιο μιλάς ρε.